λεπτά, οπότε... 3 λεπτά. 8 και 1 και 0, 7 και 58. Λοιπόν, και αυτό είναι το σχολείο μας. Βλέπουμε εδώ πέρα ανακύκλωση συσκευασιών. Χαρτί, γυαλί, αλουμίνιο, πλαστικό και λευκοσίδερος. Εδώ πέρα πάλι λέει ένα τηλεφωνάκι. Να του κάνουμε καμιά φάρσα, δεν νομίζω. Τέλος πάντων, αυτό είναι το σχολείο μας. Το αμάξι του κύριου. Τα παιδιά εδώ πέρα, δημοτικό σχολείο Ηλιοκάστρου, βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ πέρα μια γάτα κινείται. Πού τη γνάτη, οι πόρτες, εδώ. Θα το βλέπετε. Εδώ. Ο κάδος του σχολείου. Εδώ πέρα είναι ένα σκάκι και καλά, εντάξει. Η μπάλα έρχεται. Τη στραβάμε μια μητόλα. Μάτι. Τρέχει ο ηλίθιος ο Γιάννης, την πιάνει. Μην βάζεις τα δάχτυλά σου μπροστά. Εντάξει. 2, πάμε για γκολ. Σκάσε. Και αρχίζει το μάτς. Έβαλε γκολ. Δεν μέτραγε. Ποιος είναι τέρμα είπαμε? Δεν ξέρω αν τους ξεχωρίζετε, πάντως είναι οι ίδιοι, φοράνε και οι ίδιες μπλούζες. Γιώργος Παύλος, κοιτάξτε εδώ, ομοιότητα Καρμπόν μιλάμε τώρα. Κοίτα εδώ. Κοίτα, τρέχει. Σουτάρι, το έχασε. Ο ηλίθιος ο Γιαννάκης με το παλιοκεφάλι του. Να εδώ πέρα βλέπουμε την μπάλα, πέφτει. Την κυνηγάει ο Γιάννης, στήθος. Αρχίζει. Τρέχει, την παίρνει. Κάνει ποδιά μόνος του. Είναι τέρμα, μην τον ακούτε. Πόσα, είπαμε. Μπαίνει τέρμα. Ο ηλίθιος ο Γιαννάκης από ό,τι βλέπετε, κοιτάξτε, έχει και μια μελανιά εδώ πέρα. Γκολάρα από τον Παυλάρα! Και κάνει και μια καταληξία, Φιλά την κάμερα. Ένα γκολ. Παιδιά, κάνουμε γρήγορα, ένα σούταρε. Να. Η μπάλα βγήκε, εντάξει, ευτυχώς είναι ο τείχος πίσω και μπορούμε να παίζουμε καλύτερα, εντάξει. Παίξε! Με δύναμη. Μία μπορεί στη δεύτερη να βάλει γκολ, αλλά δεν ξέρουμε, τώρα θα δούμε. Και 1 και 2 και 3 και ο Πιγκουινάκης έχει μπάλα. Βάζει, κάνει ποδίτσα, τρέχει. Σακούλα ήταν βασικά, ψέματα. Ο Γιωργάρας, είναι γκολ αυτό. Όχι, δεν είναι γκολ. Μπαίνει τέρμα, όχι. Τρέχει ο Παυλάρας, τρέχει. Άντε Παύλο! Πατάει μια μητόλα στην μπάλα. Η λεγόμενη ανάστροφη μητόλα. Ωραίο, αλλά σκότωσε κάτι κάμπιες εκεί πέρα. Εντάξει, καλά παίζει σχετικά. Αυτό γκολ ο Γιάννης! Σώζει το δοκάρι! Εντάξει, δεν πειράζει, παραλίγο γκολ, αλλά τέλος πάντων. Και αυτά που βλέπετε είναι τα τέρματα του σχολείου, έτσι. Έχουμε και κάτω ένα τέρμα. Εμείς όταν ρωτάνε μπάλα τέρμα, παίρνουμε το τέρμα το πάνω. Για να μην τρέχουμε εμείς. Γιατί όταν έχεις εσύ το κάτω τέρμα, τρέχεις. Οπότε εμάς δεν μας συμφέρει αυτό. Και παίρνουμε το πάνω. Πέρα βλέπουμε ένα δέντρο, την μπάλα.
Ωραίος, ωραίος. Παραλίγο γκολ. Έκανε χέρι. Δεν πειράζει. Κοιτάξτε τον άμπαλ του πιγκουίνο. Δεν σώζει, δεν σώζει. Παίζουμε ιταλικό. Γκολάρα. Έκανε 3. Ο Παύλος. 3 έκανες. Ο Βλάκας ο Πιγκουινάκης. Τώρα Μπελοτέλο. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Έχασε γκολ με άδειο τέρμα παλιά. Βλέπε την μπάλα πάνω κάτω. Πάμε εδώ. Βάζει. Γιώργο, Γιώργο. Έξω ρε. Έχει ο Γιωργάκης πάλα. Γκολ! Ένα γκολ έχει ακόμα και αποκλείζεται. Γιατί παίζουμε ιταλικό. Και το ιταλικό και το τουρκικό είναι διαφορετικά. Άμα βάλεις ένα γκολ στο τουρκικό, σημαίνει ότι τον ξεκλειδώνεις αυτόν τον παίχτη. Και άμα βάλεις και δεύτερα, αποκλείζεται αυτός ο παίχτης. Έχασε γκολ με άδειο τέρμα ο άλλος. Έρχεται ο Βλάκας ο Ανδρέας τώρα. Έρχονται οι μπούφοι. Η μπάλα βγήκε έξω από το σχολείο. Παυλάκης, Παυλάκης. Κλείστο. Τι να κλείσω. Γιατί έτσι. Κλείσε ρε μαλακά. Ας τον τραβάει. Καλά, πάρ' το εσύ. Τι πάρ' το εσύ. Θα πλαίσιο. Μα δεν πάρ' το. Καλά, εγώ το αφήνω κάτω. Ας τώρα μαν. Δεν θέλω να φτιάξεις το βίντεο. Είχε. Εσύ είπες ότι τα κρατάς. Η ομάδα του